στο φόντο που χρειαζόμαστε. Είδες την νόστιμο σου μια τόσο με τα γελιά. Αλλά και ο άλλος είχε μια γοητεία. Συγγνώμη, μπορώ να κάνω μια ερώτηση? Ναι, φυσικά, ό,τι θέλετε, ρωτήστε. Δεν μου λέτε ποιοι είσαστε εσείς, τι θέλετε και τραβάτε την πολυκατοικία μας. Ginger Advertising. Ginger, καλή είναι ξένος, γι' αυτό είναι μια γοητεία μου αρέσει. Σταμάτα βρε στο πελέκι, η εταιρεία είναι διαφημιστική και τι θέλετε στην πολυκατοικία μας. Θα θέλαμε το διαχειριστή της πολυκατοικίας. Από πάνω, είναι από πάνω μας. Να τα και τα καφεδάκια. Σήμερα πέσατε και στην περίπτωση γιατί έχουμε στείλει την εσπρεσιέρα για εξαέρωση και μας την έχουν καθυστερήσει. Ευχαριστούμε πολύ. Λοιπόν, μην σας πάμε και όλη τη μέρα. Όχι, να μας τυπάτε, να μας τυπάτε. Εμείς εδώ είμαστε. Η πρόσωψη της πολυκατοικίας σας είναι ακριβώς αυτό που ψάχνουμε σαν φόντο. Όταν λέτε για φόντο, τι ακριβώς θα φωτογραφίσετε, πολιτικούς, ακαδημαϊκούς? Όχι ακριβώς. Μοντέλα. Μοντέλα! Όχι εδώ και ο Μάρκους. Ποιος Μάρκος, παιδί μου, του πρώτου? Ο Μάρκους Σέγγεμπε. Ένας θεός. Θα φωτογραφίσουμε κορίτσια. Γυναικεία εξώρουχα για κατάλογο. Αυτό είναι αδικία. Είναι δυνατόν να συμμετάσχει η πολυκατοικία μας με την ιστορική πρόσωψη στον εξευτελισμό του γυναικείου σώματος? Σώματα είναι αυτά που έχουν τα γυναικεία μοντέλα. Μες στην αδυναμία, χωρίς καμπύλες. Έλα ρε παπά, μην είσαι μούπλας. Άσε να πει και κανένας άλλος άνθρωπος εδώ μέσα. Πώς τα πουλά, αγάπη μου? Ο Θανάσης δεν αποδέχεται το σώμα του, γι' αυτό ανίδρα. Ούτε εγώ το αποδέχομαι. Το σώμα του Θανάση. Τη φωτογράφηση. Δεν θέλω να γεμίσουμε τσίτσιδες. Τι εννοώ? Άχρηστε, εγώ μαζί σου. Δεν το κάνουμε εδώ πέρα φόντο για τσίτσες και ξεβράκονται. Θα αποφασίσει η πολυκατοικία. Θέλουμε συνέλευση. Μπράβο, κυρία Βασίλη. Ναι. Πολύ καιρό έχουμε να βριστούμε όλοι μαζί. Ωραία, θα συγκαλέσω έκτακτη γενική συνέλευση με θέμα το ξεβράκο.